Αποκλειστικό James Live Sinners 2011. Ένα-δύο τσεκάρω το μικρόφωνο. Πάμε Λαουσί. Υπήρξα αλήτης, πιτσιρικάς, του δρόμου ξενύχτης. Γυρνούσα ξημερώματα από πιώματα, με χώματα στα χέρια, στα βρώμικα λουμέρια. Έμαθα γυφτικά στα 13, ένας μικρός ένα παλάτι, ενός γύφτουσα κάτι που έκανε κουμάντο τη Σαλόνικα στα πάρτι. Παίζανε και φράγκα καρδάσι, το χειρότερο στη φάση όταν μπαίναμε στο τμήμα. Παίρνανε τη μάνα μου και νόμιζα πως θα της κάνω μνήμα. Μπήκα 16, κάποια μέρα έπρεπε να φέξει. Τη χρονιά εκείνη τα είχα παίξει και γνώρισα το μαν, το κάπα. Ήταν αλάνι, δεν είχε κάνει. Η μάντα όμως είχε κάνει. Και γίναμε ένα, είχαμε γκόμενα παρθένα. Τη στάση, την παίρναμε στα 4 και τη σκοπόταν η ανάσα. Αυτά συμβαίνουν στα μικαυρό λιμέρια. Μπαίνω 18 με ένα ρο στο χέρι. Ο James Πούστης χτυπάει με μαδέρι. Και ξεκίνησαν οι μαλακίες. Παίζανε χημίες και σκόνες. Για 3 χρόνια ήμουν στις βελόνες και χάπια, κοσμάτια, φοβισμένα. Δεν πεθαίνω για κανένα μαλάκα. Σε γαμώ και σπάω πλάκα. Τώρα είμαι κομμένος μαλάκα. Έχει χρόνια, γαμάω πιόνια. Πάμε φινάλε, ακούς μεγάλε το νου σου. Η ζωή σου αξίζει όσο η ζωή ενός δικού σου. Αν πιείς θα ξαναπιείς, το λέει ο λύτρωτης που ήταν αλάνι. Ήταν στη φάση, κόψε τα δάση και πιέστα. Άκου και το πίθηκα που μιλάει για φιέστα. Λοιπόν man, η φάση δεν σε βγάζει στεναπού. Η φάση με τα ντρόγια σε πάει αλλού. Σεβασμός σε αυτούς που σ' αρέσει. Αποκλειστικό James Live Sinners 2011.